φοβάστε την εμεινόπαυση. Οι γυναίκες μπαίνουν κατά μέσο όρο στην εμεινόπαυση στα 51 με 52 χρόνια τους και συνεχίζουν να θεωρούνται νέες, καθώς έχουν ακόμα μπροστά τους τουλάχιστον άλλα 30 χρόνια υγιούς και παραγωγικής ζωής. Όσο για τα όποια προβλήματα επιφέρει η κλιμακτήριος και η εμεινόπαυση σε ορισμένες περιπτώσεις, η επιστήμη στις μέρες μας έχει πολλές προτάσεις για να βοηθήσει τις γυναίκες. Περισσότερα όμως για το θέμα θα μας πει ο σημερινός μας καλεσμένος, ο κύριος Γεώργιος Λάμπος, μευτήρας γυναικολόγος, διδάκτορας γυναικολογίας του Πανεπιστημίου Αθηνών, τον οποίο και καλωσορίζω. Κύριε Λάμπο, καλώς ήρθατε. Καλώς σας βρήκα. Η επιστήμη δεν έχει μόνο πολλές προτάσεις, έχει πολλές λύσεις για να βοηθήσει τις γυναίκες αυτές, γιατί οι γυναίκες αυτές όντως είναι πάρα πολύ νέες. Όπως είπατε και εσείς, τα 51-51,2 για την ακρίβεια είναι στατιστικά ο μέσος όρος που οι γυναίκες στην Ελλάδα μπαίνουν στην εμεινόπαυση, νεότατες, στη μέση ηλικία και πραγματικά είναι πάρα πολύ νέες ώστε να αφήσουν την εμεινόπαυση να περιορίσει ή να επιδεινώσει τις συνθήκες ζωής τους. Και το λέμε αυτό γιατί υπάρχουν κάποια συμπτώματα πριν την εμεινόπαυση. Ποια είναι αυτά? Ήδη πριν από την εμεινόπαυση, από το διάστημα πριν την εμεινόπαυση, από την περιεμεινόπαυση, έχουν αρχίσει μερικά συμπτώματα. Το πρώτο, αυτό που έρχεται πρώτα, είναι οι διαταραχές του καταμήνιου κύκλου. Οι γυναίκες λοιπόν έχουν διαταραχές περίοδου και έχουν και άλλα συμπτώματα από διάφορα συστήματα, όπως για παράδειγμα εξάψεις και φυδρώσεις από το κεντρικό νευρικό σύστημα. Μπορούν να έχουν συμπτώματα ψυχολογικά, μπορεί να έχουν συμπτώματα που μοιάζουν με κατάθλιψη, μπορεί να έχουν μία μειωμένη λίμπητο, μπορεί να έχουν συμπτώματα από το οροποιητικό, να έχουν μία ατροφία του κόλπου. Οι γυναίκες πονάνε στην επαφή και σε συνδυασμό με τη μειωμένη λίμπητο που μπορεί να έχουν, αποφεύγουν τις επαφές. Μπορεί να έχουν συμπτώματα από το καρδιαγγειακό. Οι γυναίκες οι οποίες μπαίνουν στην εμεινόπαυση έχουν αυξημένο ποσοστό εμφάνισης καρδιογειακών συμβαμάτων, όπως στεφανία νόσος, εγκεφαλικό κτλ. Νόσοι οι οποίοι είναι σπάνιες σε γυναίκες πριν την εμεινόπαυση, αλλά μετά την εμεινόπαυση αυξάνει πάρα πολύ το ποσοστό και πλησιάζουν των αντρών. Άρα λοιπόν ακόμα και το καρδιογειακό μπορεί να επηρεαστεί από την εμεινόπαυση. Η οστεοπόρωση, γιατί ο σκελετός είναι από τα πρώτα συστήματα τα οποία επηρεάζονται από την εμεινόπαυση. Τα κόκαλα έχουν εστρογονικούς υποδοχείς, δηλαδή δέχονται την ευνοϊκή επίδραση των εστρογόνων. Στην εμεινόπαυση δεν έχουμε παραγωγή οθικών, δηλαδή δεν έχουμε λειτουργία των οθικών, δηλαδή παραγωγή στεροειδών, ιστρογόνων από τις οθήκες. Άρα λοιπόν δεν έχουμε την ευνοϊκή δράση των ιστρογόνων αυτών στο σκελετό και η γυναίκα στην εμεινόπαυση θα εμφανίσει οστεοπόρωση, οστεοπενία κτλ. Είναι πάρα πολύ μεγάλος ο κατάλογος και να μην επεκταθώ. Ακόμα όμως και το Alzheimer, εμείς ξέρουμε ότι μπορεί να εδράζεται εκεί. Ότι μπορεί η εμεινόπαυση να το επιταχύνει ή να προδιαθέτει στην έλευση μετά από κάποια χρόνια Alzheimer. Όσον αφορά τώρα στο θέμα πρόληψη και αντιμετώπιση, κύριε Λάμπο, η διατροφή παίζει κάποιο ρόλο σημαντικό? Η διατροφή παίζει ρόλο και είναι πάρα πολύ χαρακτηριστικό το παράδειγμα που πάντα λέω σε αντίστοιχες περιπτώσεις με ιαπωνικούς πληθυσμούς, γυναίκες ιαπωνικών πληθυσμών, πληθυσμοί οι οποίοι τρέφονται πάρα πολύ με σόγια και με τέτοια παράγωγα της σόγιας, φύκη κτλ. Είχαν πολύ μειωμένα συμπτώματα και εμεινόπαυσης, δηλαδή εξάψεις, εφιδρώσεις, που είναι, ξαναλέω, το κύριο και χαρακτηριστικό σύμπτωμα εμεινόπαυσης, ακόμα όμως, συγκριτικά με τους δυτικούς πληθυσμούς, ακόμα όμως και μειωμένα ποσοστά εμφάνισης οστεοπόρωσης, συγκριτικά με τους δυτικούς πληθυσμούς. Γυναίκες δηλαδή, οι οποίες είχαν ένα διαφορετικό μοντέλο διατροφής, βιώναν την εμεινόπαυση πολύ λιγότερο δραματικά. Οι ιαπωνικοί πληθυσμοί όμως που είχαν μεταναστεύσει στη ΣΥΠΑ, μετά από 20 χρόνια, τα συμπτώματά τους ήταν ίδια με των δυτικών πληθυσμών. Άρα δεν είναι κάποιο κληρονομικό ή κάποιος γονιδιακός παράγοντας που προδιαθέτει σε αυτό, αλλά όμως κυρίως η διατροφή. Η διατροφή αυτών των πληθυσμών, διατροφή πλούσια σε σόγια και σε φλαβονοειδή, όπως λέμε εμείς. Το θέμα είναι τι γίνεται στο δυτικό κόσμο, όπου τα προϊόντα αυτά τα βρίσκει κάποιος δύσκολα και, εν πάση περιπτώσει, δεν είναι στο διαιτολογιό μας. Ναι, η γυναίκα η οποία μπαίνει στην εμεινόπαυση και η οποία έχει εξάψεις πρέπει να μην φοβάται, σε συνεννόηση βέβαια με τον γιατρό της, αν δεν έχει κάποιους παράγοντες κινδύνου που καθιστούν απαγορευτική την ορμονική θεραπεία, πρέπει να μην φοβάται, εάν αυτό κριθεί απαραίτητο, να πάρει φάρμακα από τον γιατρό. Γυναίκες όμως οι οποίες είτε δεν θέλουν, είτε φοβούνται, είτε δεν μπορούν να πάρουν τα φάρμακα αυτά, εναλλακτικά μπορούν πραγματικά να στραφούν σε τέτοιες λύσεις. Υπάρχουν φυτικά σκευάσματα, τα οποία μπορούν να αναπληρώσουν την λήψη ιστρογόνων με μεγαλύτερη ασφάλεια, όπως είπαμε. Τα οποία έχουν την ίδια αξία με την ασιατική διατροφή, την οποία αναφέρατε πριν? Έχουν γίνει μελέτες, ναι. Κοιτάξτε, η ασιατική διατροφή είπα ότι είναι διατροφή πλούσια σε φλαβονοειδή. Έχουν γίνει πάρα πολλές μελέτες, οι οποίες
Οι πιο πολλές έχουν θετικό πρόσημο, ενδεχομένως όχι όλες, οι οποίες μιλάνε για το καλό, για τα ωφέλη τέτοιων σκευασμάτων, δηλαδή σκευασμάτων τα οποία έχουν φλαβονοειδή στην υγεία της γυναίκας. Το ζήτημα είναι ότι πλέον η επιστήμη έχει προχωρήσει και αυτή τη στιγμή έχουν βγει και σκευάσματα τα οποία προέρχονται από τα φλαβονοειδή, έχοντας όμως πολλαπλάσια δράση από αυτά. Υπάρχουν σκευάσματα τα οποία είναι ενζυμικά παράγωγα των λιγνανίων και των κουμεστανίων, δηλαδή των φλαβονοειδών. Μην μακρηγορήσουμε, δεν ξέρω αν θες να αναφέρω την κατηγορία των σκευασμάτων αυτών. Λέγονται phytoserms, ακριβώς γιατί έχουν μια εκλεκτική δράση ιστρογονική στη γυναίκα, χωρίς όμως να είναι ιστρογόνα. Είναι πολύ πιο ισχυρά, τουλάχιστον 8 φορές πιο ισχυρά από το αρχικό παράγωγο και δεν είναι ακριβώς φάρμακα, είναι συμπληρώματα διατροφής, αλλά όμως μπορούν πραγματικά να καλύψουν το κενό των φαρμάκων, όπως είπα, σε γυναίκες που δεν επιθυμούν ή δεν μπορούν να λάβουν φαρμακευτική αγωγή. Άρα, με ένα πολύ φυσικό, αποτελεσματικό αλλά και ασφαλή τρόπο μπορούν να αντιμετωπίσουν όλα αυτά τα προβλήματα. Έχουν γίνει και μελέτες αυτό, έχουν γίνει και μελέτες όπου είχαμε κατηγορίες γυναικών, όπου συγκρίναμε γυναίκες οι οποίες παίρνανε αυτά τα φυτικά σκευάσματα με την κλασική ορμονική θεραπεία, αλλά και μια τρίτη κατηγορία γυναικών που δεν έπαιρνε κανένα σκεύασμα. Η κατηγορία των γυναικών αυτών, η τρίτη, είχε σαφώς χειρότερα αποτελέσματα από τις άλλες δύο κατηγορίες. Άρα λοιπόν ξέρουμε ότι το φυτικό σκεύασμα είναι το ίδιο αποτελεσματικό με την κλασική ορμονική θεραπεία, αλλά ταυτόχρονα, όπως είπατε πολύ σωστά, είναι και πιο ασφαλή. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που ήσασταν σήμερα εδώ κοντά μας. Παρακαλώ.